Καλώς ήρθες στα 5 λεπτά γαλήνης. Αυτά τα λεπτά είναι για σένα, για να αφήσεις ό,τι δεν χρειάζεσαι και να νιώσεις γαλήνη, ανακούφιση και απαλότητα. Πάρε μια βαθιά ανάσα και άφησε τη φαντασία σου να σε οδηγήσει σε έναν ήρεμο τόπο μέσα στη φύση. Φαντάσου μια ήρεμη κοιλάδα περικυκλωμένη από χαμηλά καταπράσινα βουνά που μοιάζουν να προστατεύουν τη σιωπή της. Ο αέρας είναι δροσερός και καθαρός, γεμάτος το άρωμα του γρασιδιού και των αγριολούλουδων. Ένα μικρό μονοπάτι ανοίγεται μπροστά σου. Προχωράς αργά, χωρίς καμία βιασύνη, ακούγοντας μόνο το θροίσμα των φύλων και το τραγούδι του ανέμου. Τα δέντρα λυκνίζονται απαλά γύρω σου, σαν να σε καλωσορίζουν στην καρδιά της κοιλάδας. Ο ήλιος ακουμπά τα λουλούδια με χρυσό φως και όλη η κοιλάδα μοιάζει να τυλίγεται σε μια ήρεμη ζεστασιά. Κάθε σου βήμα γίνεται όλο και πιο ελαφρύ. Το σώμα σου χαλαρώνει, οι ώμοι μαλακώνουν, το πρόσωπό σου ησυχάζει και η καρδιά σου ηρεμεί. Δίπλα σου κυλά ένα μικρό ποτάμι. Το νερό του λαμπυρίζει απαλά και ταξιδεύει αργά ανάμεσα στις πέτρες, κουβαλώντας μαζί του κάθε σκέψη που σε βαραίνει. Ο ήλιος αγγίζει το πρόσωπό σου σαν χάδι και για μία στιγμή μοιάζει σαν όλη η κοιλάδα να αναπνέει μαζί σου. Νιώσε τη γη κάτω από τα πόδια σου να σε κρατά σταθερά. Νιώσε τη φύση να σε περιβάλλει με ηρεμία, σαν να σου ψιθυρίζει απαλά. Εδώ μπορείς να ξεκουραστείς. Πάρε μια αργή, βαθιά εισπνοή, σαν να γεμίζεις με φως, δροσιά και γαλήνη. Και τώρα εκπνοή. Άφησε να βγει ό,τι δεν χρειάζεσαι πλέον. Ένταση, πίεση, βιασύνη. Με την εισπνοή γεμίζεις ηρεμία και ζεστασιά. Με την εκπνοή αφήνεις να φύγει ό,τι σε βαραίνει. Συνέχισε να αναπνέεις απαλά, σαν το αεράκι που περνά μέσα από την κοιλάδα. Κάθε αναπνοή σε μαλακώνει λίγο περισσότερο. Κάθε εκπνοή ελευθερώνει χώρο μέσα σου.
Στάσου για λίγο ακόμα στην καρδιά της κοιλάδας και άφησε τη γαλήνη της να μείνει μέσα σου. Χαμογέλα απαλά. Είσαι φως. Είσαι γαλήνη. Είσαι εδώ. Και όποτε το χρειαστείς, η απαλή κοιλάδα θα σε περιμένει πάντα. Ήσυχη, ζεστή και φωτεινή.